Η ησυχία είχε φωλιάσει για τα καλά στο χιονισμένο πάρκο. Ο μόνος ήχος που ακουγόταν ήταν ο θόρυβος από τα μικρά πατουσάκια που άφηναν τα ίχνη τους στο αφράτο χιόνι. Ήταν η Χαρά, ο Σταμάτης και ο Τάσος και μαζί τους έσερναν ένα μεγάλο καρότσι. Όμως για δες, το καρότσι ήταν άδειο. Μα τι το ήθελαν άραγε? Λίγο πιο πέρα, η Δάφνη έπαιζε μπάλα με τον Λουκά. Τα γέλια τους αντιχούσαν χαρούμενα στον παγωμένο αέρα. Και όχι πολύ μακριά, ένας χιονάνθρωπος στεκόταν χαμογελαστός, σαν να τους παρακολουθούσε σιωπηλά. Ο χειμώνας είχε σκεπάσει τα πάντα με χιόνι και τα ζώα του πάρκου δυσκολεύονταν να βρουν τροφή. Μα οι τρεις φίλοι δεν το έβαλαν κάτω. Ο Σταμάτης έσκαβε με ενθουσιασμό, ώσπου ανακάλυψε μικρούς λαχταριστούς σπόρους κάτω από το παγωμένο έδαφος. Η Χαρά και ο Τάσος έψαχναν κι αυτοί, με τον δικό τους τρόπο. Γρήγορα είχαν γεμίσει το καρότσι τους με λιχουδιές. Χαρούμενοι όπως ήταν, μαζεύτηκαν δίπλα στο χιονάνθρωπο και απόλαυσαν το γεύμα τους. Οι μέρες περνούσαν. Το χιόνι είχε αρχίσει να λιώνει και μαζί του ο χιονάνθρωπος. Μέρα με τη μέρα γινόταν όλο και πιο μικρός. Η στρογγυλή του κοιλιά συρρικνώθηκε, το κεφάλι του χαμήλωσε, ώσπου μια μέρα εξαφανίστηκε εντελώς. Όταν η Δάφνη και ο Λουκάς επέστρεψαν στο σημείο που στεκόταν, βρήκαν μόνο το καπέλο και το κασκόλ του. Τα σήκωσαν απαλά και τότε το είδαν. Κάτω από το καπέλο, μέσα στο νοτισμένο χώμα, είχε φυτρώσει ένα μικρό τρυφερό κλαδάκι. Με τον καιρό, το μικρό κλαδάκι μεγάλωσε. Στην αρχή έβγαλε μικρά φύλλα, ύστερα δυνατά κλαδιά και λίγο αργότερα κατακόκκινα μήλα. Τα καλοκαίρια, η Δάφνη και ο Λουκάς απολάμβαναν τη σκιά του δέντρου κάνοντας πικνίκ, ενώ ο ήλιος έκανε βόλτες στον καταγάλανο ουρανό. Το δέντρο δεν ήταν απλώς όμορφο, ήταν γεμάτο ζωή. Τα πουλιά φωλιάζαν στα κλαδιά του, τα ζωάκια του πάρκου έβρισκαν καταφύγιο στη σκιά του και οι φίλοι του χιονάνθρωπου απολάμβαναν τους καρπούς του. Ο χιονάνθρωπος μπορεί να είχε λιώσει, αλλά με έναν παράξενο τρόπο ήταν ακόμα εκεί, στη σκιά του δέντρου, στα μήλα που έτρωγαν οι φίλοι του, στα ζωάκια που είχαν βρει σπίτι στην καρδιά του. Κάποιες ιστορίες, βλέπεις, δεν τελειώνουν ποτέ, απλώς αλλάζουν μορφή.